Το ότι πρέπει να ντυθούμε καλά για να πάμε στα εγγένεια του μετρό της Θεσσαλονίκης σας δεν το καταλαβαίνω. Τι έγινε, ζηλεύουμε. Αποκτήσαμε κι εμείς μετρό και τώρα δεν έχετε με τι να μας ενοχλήσετε. Ναι, αλλά το δικό μας το μετρό δεν είναι μόνο 9-10 στάσεις, είναι όλη η Αθήνα. Αγάπη μου, μη ζηλεύεις που έχουμε το πιο υπερσύγχρονο μετρό. Υπερσύγχρονο? Στάζει το ταβάνι. Οριακά κολυμπάς εκεί μέσα, με μπρατσάκια θα πάμε. Δεν είστε πλέον το επίκεντρο της Ελλάδας με το μοναδικό μετρό, τώρα είμαστε και εμείς. Αγάπη μου γλυκιά, όταν εμείς φτιάχναμε το μετρό, εσείς ακόμα ξεχωρίζατε τα κασέρια από τα τυριά. Εμείς έχουμε δωρεάν εισιτήριο για 3 μέρες. Ναι, βρε, επειδή δεν δουλεύουν τα μηχανήματα. Αλλιώς νομίζεις έτσι θα σας άφηναν. Εμάς κάθε στάση διαρκεί 40 δευτερόλεπτα, όχι 2 λεπτά. Βέβαια, σας πήρε 40 χρόνια για να φτιάξετε 9 στάσεις, οπότε έχουμε άλλα 40 μέχρι να καλύψει και την άλλη μισή Θεσσαλονίκη. Να τα νιζίλια ψώρα. Άντε, πάμε, θα γίνεται χαμούλης. Α, ναι, να ετοιμαστώ. Πού πας? Πάω να πάρω τα βετροχοπέδιλα.